Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζόρτζ. Αυτή είναι η μαμά Γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς Γουρουνάκης. Πέπα το γουρουνάκι. Τέντι Αρκουδάκης. Ήρθε η ώρα να σχολάσει το σχολείο της Πέπα. Μπαμπά, ο Τέντι Αρκουδάκης θα έρθει στο σπίτι μας. Ποιος? Ο Τέντι Αρκουδάκης είναι η μασκότ του σχολείου μας. Είναι η σειρά της Πέπα να τον πάρει σπίτι της. Έχει πιτζάμες, ένα άλμπουμ και μια οδοντόβουρτσα. Είναι όλα μέσα σε αυτήν εδώ τη βαλίτσα. Μάλιστα. Η Πέπα, ο μπαμπάς και ο Τέντι ο Αρκουδάκης έφτασαν στο σπίτι. Μαμά, απόψε θα φιλοξενήσουμε εδώ ένα πολύ ξεχωριστό επισκέπτη. Αλήθεια? Και ποιος είναι? Ο Τέντι Αρκουδάκης έχει πιτζάμες, ένα άλμπουμ και μια οδοντόβουρτσα. Και τι έχει μέσα αυτό το άλμπουμ? Φωτογραφίες που του βγάζουμε όταν κάνει τέλεια πράγματα. Oh. Οι φίλοι μου έχουν πάει τον Τέντι Αρκουδάκη σε όλο τον κόσμο. Λονδίνο, Παρίσι, Αίγυπτος. Ας το καλό. Η ζωή του Τέντι Αρκουδάκη είναι όντως συναρπαστική. Μακάρι να περάσει συναρπαστικά και εδώ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πρέπει να πάνε για ύπνο. Παιδιά, κοιτάξτε. Από εδώ ο Τέντι Αρκουδάκης. Γεια σας. Είναι επισκέπτης μας. Πρέπει όλοι να του κάνετε χώρο. Και αυτός είναι ο κύριος Δεινόσαυρος. Δεν είναι καθόλου πολύ λογάς. Να βγάλουμε μια φωτογραφία για το άλμπουμ του Τέντι. Πείτε τυρί. Τυρί. Μπαμπά, ο Τέντι Αρκουδάκης θέλει να κάνει κάτι συναρπαστικό αύριο. Μπορούμε να πάμε στο βολεπόλο. Δεν πάμε καλύτερα στο σούπερ μάρκετ? Ναι. Δεν νομίζω ότι ο Τέντι Αρκουδάκης έχει ξαναπάει για ψώνια. Είναι πρωί. Η Πέπα πηγαίνει με τον Τέντι Αρκουδάκη στο σούπερ μάρκετ. Αυτό το μαγαζί πουλάει τα πάντα. Πορτοκάλια, μήλα, μπανάνες. Πολύ ενδιαφέρον. Αυτό είναι το ταμείο, όπου πληρώνουμε για τις αγορές μας. Ο Τζόρτζ θέλει να βγάλει φωτογραφία. Εντάξει, Τζόρτζ. Τυρί. Αρκετά με τις φωτογραφίες, Τζόρτζ. Αχ, πού είναι ο Τέντι Αρκουδάκης? Ο Τέντι Αρκουδάκης χάθηκε. Μπαμπά, έχασες τον Τέντι Αρκουδάκη. Μη σε νοιάζει, Πέπα. Είμαι σίγουρος ότι θα τον βρούμε. Γεια σας. Πώς ήταν η μέρα σας? Ο μπαμπάς έχασε τον Τέντι Αρκουδάκη. Όχι. Έχω όμως ένα σχέδιο για να τον βρούμε. Πώς θα βρούμε τον Τέντι Αρκουδάκη, μπαμπά? Πρώτα θα εκτυπώσουμε όλες τις φωτογραφίες. Η μαμά Γουρουνίτσα τακτοποιεί τα ψώνια. Πού πηγαίνετε? Πάμε να κολλήσουμε φωτογραφίες του Τέντι Αρκουδάκη πάνω σε δέντρα. Μπαμπά, περίμενε. Γιατί κολλάμε φωτογραφίες σε δέντρα, μπαμπά? Όταν ο κόσμος δει τις φωτογραφίες του Τέντι Αρκουδάκη, θα καταλάβει ότι τον χάσαμε και έτσι θα μας βοηθήσει να τον βρούμε. Να ο Τέντι στο κρεβάτι μου. Να ο Τέντι στην κουζίνα. Να και οι φωτογραφίες του Τζόρτζ από το σούπερ μάρκετ. Α, Τέντι Αρκουδάκη, εγώ ξέρω που είσαι. Γεια σου. Μαμά, ξέρουμε που είναι ο Τέντι Αρκουδάκης. Ναι, στην τσάντα μαζί με τα μακαρόνια και τις ντομάτες. Η Πέπα δείχνει στα παιδιά το άλμπουμ με τις φωτογραφίες του Τέντι. Φοβήθηκα μήπως ο Τέντι Αρκουδάκης δεν ζούσε μια συναρπαστική περιπέτεια μαζί μας. Αλλά ευτυχώς ο μπαμπάς μου τον έχασε στο σούπερ μάρκετ. Όμως τον ξαναβρήκαμε μέσα στα ψώνια. Πολύ συναρπαστική η περιπέτειά σας. Ναι, ήταν.